Ντέρμπι λοιπόν, να δούμε αν έχει ξεκινήσει εκεί. Εκείνο ο Σίλας ο Παύλου, δήλεση με την Φίβα. Σίλα, ο λόγος σε σένα. Πανόλη Φιλιά Κρατές 65 ξεκίνησε το παιχνίδι εδώ στα Ινόφυτα. Δήλεση Φίβα το βιωτικό ντέρμπι. Ένα φάουλο έχει κερδίσει η ομάδα από ό,τι βλέπω της Φίβας. Από την αριστερή πλευρά πηγαίνει ο Κτημίου, είναι να εκτελέσει αυτό το φάουλο που έχει κερδίσει η Φίβα από την αριστερή πλευρά και τίποτα ποδοσφαιριστές των δύο ομάδων προωθούνται στην ευθεία του Κέμπα. Γίνεται αυτό το φάουλ, προσπάθησε ο Μπούνας να πάρει την κεφαλιά, δεν κατάφερε, κατέληξε out και πηγαίνει σιγά σιγά ο Κέμπας, ο τερματοφύλακας Σαΐδη Λεσίου, να πάρει την μπάλα για να την επαναφέρει στον αγωνιστικό χώρο. Ποιοτικό ντέρμπι, αρκετοί φίλαθλοι εδώ σήμερα, στο φτερό κρύο εδώ στα Ινόφυτα, αλλά εξέδρεψε γεμάτες από φιλάθλους και των δύο ομάδων που θα έχουν έρθει για να παρακολουθήσουν αυτό το παιχνίδι. Σιγά σιγά το τερματοφύλακας των Σαΐδη Λεσίου πηγαίνει να πάρει την μπάλα, πηγαίνει να την επαναφέρει στον αγωνιστικό χώρο. Αρκετοί περισσότεροι ποδοσφαιριστές είναι κοντά στη μεσαία γραμμή. Περιμένουν όλοι το Κέμπα να παραφέρει την μπάλα. Βγάζει τον φύλακα Σαΐδη Λεσίου, φέρνει την μπάλα κοντά στη μεσαία γραμμή. Εκεί διώγουν τη σύμβαση, προσπαθούν να προωθήσουν τον Μπούνα. Η μπάλα πηγαίνει και πάλι στον φύλακα Σαΐδη Λεσίου που βλέπω να παίρνει την μπάλα. Δεν βιάζεται σιγά σιγά. Να φέρει και πάλι την μπάλα στον αγωνιστικό χώρο. Παίρνει την μπάλα κοντά πάλι προς το κέντρο. Μονομαχίες των ποδοσφαιριστών των δύο ομάδων, ο Μανταδάκης, κοντά είναι και ο Κοτσαλάς. Αφήνει την μπάλα για τον Παπαδόπουλο. Ο Παπαδόπουλος που θα την μπάλα από την αριστερή πλευρά, την μπάλα πηγαίνει στο του Δηλεσίου με τον Καρίζη. Εκεί στο κέντρο και πάλι προσωπικές μονομαχίες. Το φάουλ είναι και την ομάδα της Φίβας, κοντά στη μεσαία γραμμή, λίγα μέτρα λίγο πάνω. Πηγαίνει γρήγορα ο Μανταδάκης, προσπαθεί να βγάλει τον Πινιάκο από την αριστερή πλευρά. Διώγουν και πάλι τη Δηλεσίου από το δεξιά. Και πάλι προς το κέντρο η μπάλα της Φίβας σε νέα κατέβασμα για την ομάδα της. Πηγαίνει από την αριστερή πλευρά, προσπαθεί να περάσει ο Πινιάκος, κερδίζει το πλάγιο out, είναι λίγα μέτρα μετά τη μεσαία γραμμή. Ο Πινιάκος πάει να εκτελέσει αυτό το πλάγιο, να επαναφέρει την μπάλα προς την αιστεία της Δηλεσίου. Το σούτ όμως που γίνεται από τους ποδοσφαιριστές της φεύγει πολύ μακριά από την αιστεία του και δεν ανησυχεί για τον ομιλάκα της Δηλεσίου. Η μπάλα πηγαίνει πολύ μακριά out. Ποιοτικό δεν υπάρχει αρκετός κόσμος εδώ στα Ινόφυτα, όπως είπαμε, και για να παρακολουθήσει αυτό το παιχνίδι που σίγουρα είναι παιχνίδι κλειδί και για τις δύο ομάδες και για την Σαΐδη Λεσίου που θέλει να παραμείνει στην κατηγορία, αλλά και για τις επιδιώξεις Φίβας που θέλει να δει πως θα τελειώσει αυτός ο πρώτος γύρος, τι συγκομιτή βαθμό θα έχει για να ελπίζει στη συνέχεια. Η μπάλα πηγαίνει στον Καρίδη, στον center back της Φίβας. Καρίδης δίνει και πάλι για τον Καραπετιάν, για τον Τζέλο τελικά. Τέλος προσπαθεί να φέρει την μπάλα για τον Παπαδόπουλο. Είναι και ο Μεταδάκης, το φάουλ, νέο φάουλ τελικά, αυτή τη φορά από τον Παπαδόπουλο. Κερδίζουν οι ποδοσφαιριστές της Λεσίου. 26ο λεπτό εδώ στα Ινόφυτα. Δήλεση Φίβα, παραμένει το 0-0. Ένα φάουλ για την Λεσίου κοντά στο χώρο της μεσαίας γραμμής. Την μπάλα πηγαίνει για τον Μπελόνι. Μπελόνις για τον Κώτη. Κώτης δίνει πίσω για τον Παύλου. Κάνει λάθος ο Παύλου, έπαιρνε την μπάλα, την κλέβει ο Μπούνας. Μπούνας προσπαθεί να περάσει με στην μικρή περιοχή. Κλέβει την μπάλα ο Μπούνας. Και είναι το γκολ για τη Φίβα, από ό,τι βλέπω είναι ο Πινιάκος. Ο Πινιάκος από την πορεία ωραία παλιά που έκανε ο Μπούνας μέσα στη μικρή περιοχή. Βρήκε την μπάλα, βρήκε τον Πινιάκο και νίκησε τον φύλακα του Δηλεσίου, τον Κέμπα, και έστειλε την μπάλα στα δίχτυα. Η Φίβα ανοίγει το σκορ εδώ στο 24ο λεπτό, εδώ στα Ινόφυτα. Δήλεση Φίβα 0-1 με την ωραία ενέργεια αυτή του Μπούνα από δεξιά. Πέρασε τον Παύλου. Έφερε ωραία παλιά assist για τον Πινιάκο. Και ο Πινιάκος με ένα πολύ ωραίο πλασέ την έστειλε στα δίχτυα. Άνοιξε το σκορ εδώ στα Ινόφυτα. Δήλεση Φίβα 0-1 στο 26ο λεπτό. Ωραία, Σίλα, 0-1 για την ομάδα των Φιβώνα. Είχαμε καιρό να ακούσουμε τη Φίβα ένα live goal. Έτσι δεν είναι? Ναι, ακριβώς. 0-1 λοιπόν για την ομάδα των Φιβών στο βιωτικό ντέρμπι. Πάμε και εμείς αφήνουμε την αρχόμαστε. Πάμε στο Σίλα τον Παύλου στα Ινόφυτα. Σίλα. Πριν από 2 λεπτά περίπου η Φίβα πέτυχε και δεύτερο γκολ με μια πολύ ωραία κεφαλιά του Κοτσαλά. Πέτυχε και δεύτερο τέρμα, βρισκόμαστε στο 22ο λεπτό. Από το 21ο η Φίβα προηγείται 2-0 εδώ στα Ινόφυτα της Σαΐδη Λεσίου με την πολύ ωραία κεφαλιά, όπως είπαμε, του Κοτσαλά. Πάμε στο Βασίλα. Πανόλη Φιλιά Κρατές 65, τελείωσε το παιχνίδι εδώ στα Ινόφυτα. Βρήκε τη Φίβα νικήτρια με 2-0. Με τα γκολ που πέτυχαν στο 25ο λεπτό ο Πινιάκος μετά από πολύ ωραία πάσα του Μπούνα. Και στο 21ο λεπτό ο Κοτσαλάς με πολύ ωραία κεφαλιά από σέντερ του Παπαδόπουλου πέτυχε το δεύτερο γκολ. Τα Ινόφυτα σκυλοτράχυλα, τα οδήγησε σκυλοτράχυλο, προσπάθησε πάρα πολύ. Είχε την μεγάλη ευκαιρία. Να πούμε τα δοκάρια, στο 44 είχε δοκάρει το δήλεση με τον Κίκο, ενώ στο 43 είχε την πολύ μεγάλη ευκαιρία να πετύχει γκολ με το πέναλτι που κέρδισε
η ομάδα του Δελεσίου. Το πρώτο πέναντι χτύπησε ο Παπασταθόπουλος, η μπάλα πήγε στο δοκάρι, ο διαιτητής έδειξε επανάληψη. Το χτύπησε μετά ο Σιδέρης και εκπληκτική απέκτηση του Γενιτσαρίδη. Κράτησε το 0-2 και τη Θήβα του δίνει αυτούς τους 3 βαθμούς. Ένα ακόμα δοκάρι είχαμε για την ομάδα της Θήβας το 76 με το Μανταδάκι και 2 πολύ μεγάλες ευκαιρίες στο 90 και στο 91 όταν ο Μπούρας έφυγε στην αντιπίθεση και έχασε πολύ μοναδικές ευκαιρίες να πετύχει αυτό σε ένα τέρμα, να ανεβεί ο δείκτης του σκορ. 0-2 τελικό αποτέλεσμα, όπως είπαμε, εδώ στο γήπεδο Ινωπίδων. Ευχαριστήθηκε ο κόσμος. Τις δύο ομάδες που έστειλαν πολύ ωραίο ποδόσφαιρο, ανοιχτό ποδόσφαιρο, θεαματικό, μπορώ να πω, παρότι τα λάθη που έγιναν από τις δύο πλευρές. Και έβγαινε στην αντιπίθεση με αξιώσεις, τόσο και η Θήβα που πήρε τη μεγάλη νίκη, αλλά και το Δήλεση που ήθελε ένα γκολ, ήθελε και αυτό κάτι παραπάνω από το σημερινό παιχνίδι. Τελικά δεν τα κατάφερε. Η Θήβα έφυγε νικήτρια και πάνε για το μεγάλο παιχνίδι την ερχόμενη Κυριακή στη Μαγούλα. Αστέρας Μαγούλα, Θήβα στο Πόντο και εκεί θα γίνει πλέον μεγάλη μάχη. Θα είσαι εκεί, Σίλα, θα είσαι εκεί. Πιστεύω εμείς αυτό το μεγάλο παιχνίδι, πραγματικά πριν τις γιορτές.